θεατές. Πώς εκτιμάτε εσείς αυτή την κίνηση της Τουρκίας τώρα να φύγει ξαφνικά ο Πορθητής και το Γιαβούς μια εβδομάδα πριν τη Νέα Υόρκη, κακά τα ψέματα? Ναι, είναι κινήσεις τακτικής προφανώς. Και μάλιστα το Γιαβούς που έφυγε, το Πορθητής, έχω μπερδέψει ποιο έφυγε πρώτο και ποιο έφυγε δεύτερο. Το δεύτερο που έφυγε χθες, έφυγε πριν τη συνάντηση του Γενικού Γραμματέα με τον Υπουργό των Εξωτερικών της Τουρκίας. Ακούστε, είναι προφανές ότι η Τουρκία θέλει να, όταν θα, ο Τούρκος Πρόεδρος, όταν θα συναντηθεί στις ΗΠΑ με τον κύριο Τραμπ, αλλά και με όποιον άλλον ηγέτη, ίσως και με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, θέλει η ένταση να έχει πέσει. Και με την απόσυρση, η απόσυρση μπορεί να χαρακτηριστεί και ως μια κίνηση καλλισθένησης. Όμως, παρότι η συγκυρία δείχνει αυτό, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι η Τουρκία θέλει να βελτιώσει τις σχέσεις της και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ειδικά αυτές τις μέρες έχουν ενταθεί οι προσπάθειες της Τουρκίας σε αυτήν την κατεύθυνση. Ο στόχος της Τουρκίας είναι αφενός μεν να εξασφαλίσει ένα δεύτερο πακέτο. Ξέρετε, πήρε 5,5 δισεκατομμύρια ευρώ που είναι για την οικονομική κατάσταση που βρίσκεται σήμερα η Τουρκία, είναι ένα πολύ μεγάλο μέγεθος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλει λοιπόν να εξασφαλίσει ένα δεύτερο πακέτο και γι' αυτό στέλνει πρόσφυγες στην Κύπρο και κυρίως στην Ελλάδα, να ασκήσει πίεση δηλαδή μέσω της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει αυτό το πακέτο. Επίσης η Τουρκία έχει υπογράψει ένα προεδρικό διάταγμα με το οποίο θέλει να επιταχύνει τις διαδικασίες που απαιτεί τα προαπαιτούμενα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να πετύχει την άρση της βίζας για τους Τούρκους πολίτες, που αυτό ο Ερντογάν θεωρεί ότι θα του βελτιώσει την εικόνα η οποία έχει πληγεί το τελευταίο διάστημα στην τουρκική κοινωνία. Άρα οι κινήσεις αυτές που βλέπουμε στην Κυπριακή ΑΟΣ αποκλιμάκωσης προσωρινά από πλευράς της Τουρκίας θα πρέπει να ερμηνευτούν με βάση αυτές τις δύο παραμέτρους που ανέφερα. Η μία είναι οι επαφές του Ερντογάν στην Νέα Υόρκη και η άλλη οι έντονες προσπάθειες που καταβάλει να ανοίξει διαδρόμους με την Ευρωπαϊκή Ένωση για να βελτιώσει τις σχέσεις. Όμως, κύριε Καλεντερίδη, ας μην κορυδευόμαστε. Στο παρελθόν το έχει ξανακάνει η Τουρκία κάτω από άλλες συνθήκες και για παρόμοιους λόγους. Και μετά έχει ξανακάνει το δικό της, δεν το ξέρουν αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι ξένοι ηγέτες. Εντάξει, το γνωρίζουν, αλλά καταλαβαίνετε ότι η συγκυρία παίζει ρόλο. Δηλαδή, όταν εκείνη τη στιγμή έχεις κάνει μια πράξη κοινής θέλησης, αυτό παίζει ρόλο, τουλάχιστον ψυχολογικό, όταν αρχίζουν αυτές οι συνομιλίες. Εν πάση περιπτώσει, και οι ΗΠΑ και η Ευρώπη γνωρίζουν ποια είναι η Τουρκία, τι είναι η Τουρκία, αλλά θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι η Τουρκία παίζει σε πολλά ταμπλό, ότι έχει κάνει ένα τεράστιο άνοιγμα με την Ρωσία, αλλά και με το Ιράν και την Κίνα, και επειδή για τη Δύση είναι ένας σημαντικός εταίρος, η Δύση ορισμένες φορές παραβλέπει αυτά που γίνονται σε χώρες όπως που δεν είναι μείζονος ενδιαφέροντος για αυτήν, για τη Δύση, ή είναι δεδομένες όπως είναι η Κύπρος και η Ελλάδα, έτσι παραβλέπει ορισμένες παραβιάσεις που κάνει η Τουρκία εις βάρος αυτών των χωρών, γιατί το μείζον για τη Δύση είναι ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας και αυτό πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας στους δικούς μας εθνικούς σχεδιασμούς, η Λευκωσία και η Αθήνα. Πώς θα μπορούσε να αντιδράσει η Λευκωσία και η Αθήνα, που είναι και οι πρώτες χώρες, η Ελλάδα και η Κύπρος, που πληρώνουν το τίμημα του κακού γείτονα? Όχι τώρα, δεκαετίες τώρα. Ακούστε πώς θα... χωρίς να... Αυτό φυσικά απαιτεί μια διπλωματία η οποία στην κυριολεξία πάνω στην κόψη του ξεραφιού. Είπα πριν από λίγο ότι η Δύση μας θεωρεί δεδομένους. Έφερα ένα παράδειγμα προχτές μιλώντας εδώ στην Αθήνα στην τηλεόραση, η Ελλάδα. Ήρθε ο Υπουργός Εμπορίου της Αμερικής στην περιοχή μας, έμεινε 24 ώρες στην Ελλάδα και 5 ημέρες, 5-24 ώρες στην Τουρκία. Και στην Ελλάδα ήρθε στην ουσία για να εξασφαλίσει τα αμερικανικά συμφέροντα, δηλαδή να προωθήσει μια εταιρεία που θέλει να πάρει το καζίνο εδώ στο ελληνικό που θα κτιστεί τους επόμενους μήνες, ενώ στην Τουρκία έμεινε για 5 μέρες με ένα πρόγραμμα γεμάτο, δεν πήγε για διακοπές ξέρετε, και εκεί
μεταξύ άλλων οι Τούρκοι, το τουρκικό κράτος και η τουρκική κυβέρνηση, η οποία, ξέρετε, προσβάλλει τις ΗΠΑ, μερικές φορές τους βρίζει, διαβάζουμε κάθε μέρα για τη στάση τους στο κουρδικό, ειδικά στη Βόρεια Συρία, ανατολικά του Εφράτη. Ενώ λοιπόν γίνονται όλες αυτές οι προσβολές, παρόλα αυτά η Τουρκία ετοίμασε ένα πρόγραμμα της επισκέψεων του Υπουργού Εμπορίου των ΗΠΑ για επενδύσεις με στόχο να αναπτύξουν το αμερικανοτουρκικό εμπόριο από τα 20 δις στα 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Και μάλιστα ο Αμερικανός Υπουργός είπε ότι ναι μεν υπάρχουν, ακόμα συζητείται το θέμα των κυρώσεων στην Τουρκία για τους S-400, όμως την ίδια στιγμή τους υποσχέθηκε ότι αμερικανικές εταιρείες που δρούν στην Κίνα και λόγω του Αμερικανοκινέζικου πολέμου αναγκάζονται να φύγουν από την Κίνα, θα φροντίσουν οι ΗΠΑ να εγκατασταθούν στην Τουρκία. Γιατί το λέω λοιπόν αυτό? Επίσης να σημειώσω ότι και η Γερμανία, η οποία κατέστρεψε την Ελλάδα, εννοώ στην διάρκεια της κατοχής, έκανε στην ουσία γενοκτονία, αντί να στείλει το εργοστάσιο της Volkswagen στην Ελλάδα, το στέλνει στη Σμύρνη. Μια τεράστια επένδυση, όπου το Passat θα παράγεται σε εκατοντάδες χιλιάδες οχήματα το χρόνο, όχι για την αγορά της Τουρκίας, αλλά για την αγορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί τα ανέφερα όλα αυτά, κυρία Χατζικώστα? Πείτε μας. Γιατί η Τουρκία δεν είναι δεδομένη. Από τη μια μεριά δεν είναι δεδομένη για τη Δύση, και άρα απαιτεί, ξέρει την αξία της και απαιτεί, και από την άλλη πλευρά έχει ένα κράτος το οποίο ξέρει να προετοιμάζεται και ξέρει να υποβάλλει προτάσεις και στη Γερμανία και στις ΗΠΑ και πολλές φορές να κερδίζει. Άρα αυτό είναι και το κλειδί. Άρα το κλειδί είναι να μην είμαστε δεδομένοι, να αποκτήσουν σοβαρότητα τα κράτη μας και να απαιτούμε από τους συμμάχους και από τις συνεργαζόμενες χώρες να απαιτούμε και εμείς ανταλλάγματα. Για παράδειγμα, και κάνω κατάχρηση του χρόνου σας, οι Έλληνες εφοπλιστές δίνουν κάθε χρόνο πολλά δισεκατομμύρια δολάρια στην ναυτικοεπισκευαστική βιομηχανία της Κορέας. Θα μπορούσε η Ελλάδα λοιπόν να απαιτήσει από την Κορέα ως αντιστάθμισμα ένα εργοστάσιο της Kia ή της Hyundai, αντί να γίνει στην Τσεχία που κάνανε για τα Kia, να γίνει στην Ελλάδα. Είμαστε λοιπόν δεδομένοι και δεν μας δίνουν σημασία. Εάν Ελλάδα και Κύπρος ενώσουμε τις δυνάμεις μας, αναδείξουμε τη στρατηγική συμμαχία, σημασία που έχει ο χώρος που κατέχει η Κύπρος αλλά και η Ελλάδα, τότε χωρίς αυτό να γίνει με ένα συγκρουσιακό τρόπο, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε εθνικά ωφέλη, αλλά να βελτιώσουμε και τη διαπραγματευτική μας θέση απέναντι σε όλους και κυρίως απέναντι στην Τουρκία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλλιντερίδη. Σας χαιρετώ.